Καλησπέρα στα παιδιά σας που λένε οι παραπιθάδες και αρχή του παραμυθιού. Ήταν κάποτε ένας ραβίνος, πολύ πλούσιος. Μα δεν είχε παιδιά. Μια μέρα περνούσε από εκεί μια γυναίκα με ένα κοριτσάκι στο χέρι, ερφανό. Και λέει στη Ρουμπίσα, «Καλέ κυρά, πάρε με να δουλεύω στο σπίτι σου, αλλά δεν θέλω να με πληρώνεις, μόνο φαΐ θέλω να μου δίνεις». «Μα κυρά μου, άμα είσαι πραγματικά μια τίμια γυναίκα, γιατί να μην σε πληρώνω?» της είπε η Ρουμπίσα και την πήρε στο σπίτι, εκείνη δούλευε μόνη της στην καρδιά. Και πέρασε ο καιρός, η γυναίκα μεγάλη ήτανε, αρρώστησε και πέθανε. Και απέμεινε μοναχό το κοριτσάκι στο σπίτι. Αλλά η Ρουμπίσα δεν τα άφησε έτσι. Το φρόντισε σαν ήταν δικό της παιδί. Μη σας πω και καλύτερα από δικό της. Μια μέρα περνούσε από εκεί ένας νέος. Πιάνει το ραβίνο και του λέει, «Άρχοντα, πάρε με στη δουλειά σου να δουλεύω. Και ένιωσα εγώ δεν θέλω χρήματα. Μόνο φαΐ θέλω να μου δίνεις». «Μα άνθρωπέ μου, αν είσαι ένας τίμιος άνθρωπος, γιατί να μην σε πάρω, να μην σου δίνω χρήματα?» Και έτσι τον πήρε και πράγματι ο νέος δούλευε μόνο του την καρδιά στο σπίτι του ραβίνου. Πέρασε ο καιρός και γνωρίστηκε η κοπέλα με τον νέο και συμπάθησε ο ένας τον άλλον. Και μια μέρα της λέει, «Θέλω να μου πεις αν μ' αγαπάς, γιατί να ξέρεις εγώ πολύ σ' αγάπησα». Και ύστερα γονάτισε και της εξομολογήθηκε τον έρωτά του με ένα τραγούδι. «Είδες άντρα μου, είδες τι πάθαμε», λέει η Ρουμπίσα. «Μας άφησαν και φύγανε. Τα πήραμε ξένα παιδιά, τα βάλαμε στο σπίτι μας. Τα μεγαλώσαμε, τα δώσαμε στέγη και τροφή και αυτά τι κάμανε. Μας άφησαν και φύγανε. Και μείναμε εδώ μόνοι μας με τη λύπη μας. Αλλά τι τα θέλεις. Και το λέει και η παροιμία. Άμα φοράς ξένα ρούχα πάνω σου, μπορεί να περάσει οποιοσδήποτε. Όποια στιγμή θέλει και να στο πάρει. Αν ήταν όμως παιδιά από τη σάρκα μας, δεν θα μας το κάνανε αυτό. Γι' αυτό τώρα να προσευχηθούμε στο Θεό να μας σώσει ένα δικό μας παιδί». Και πράγματι, ο Θεός τους λυπήθηκε. Και στον ύπνο τους εμφανίστηκε ένας άγγελος. Και εκείνος είπε, «Ο Θεός σας λυπήθηκε και θα σας στείλει ένα ασθενικό παιδί. Αλλά το παιδί αυτό θα είναι άτυχο. Ποτέ δεν θα πλουτίσει. Πάντα θα αποτυγχάνει. Και αν είναι κορίτσι, τα πράγματα θα είναι χειρότερα. Γιατί θα πρέπει κάθε μέρα να έρχεται στα χέρια με τον άντρα της και θα είναι κάθε μέρα δυστυχισμένη. Τώρα θέλω να μου πείτε αν θέλετε ένα αγόρι ή ένα κορίτσι». «Θέλουμε ένα αγόρι», είπαν και οι δυο με ένα στόμα. Και σε 9 μήνες η Ρουμπίσα γέννησε ένα όμορφο αγόρι και κάθε βράδυ τον ανούριζε. Thank you.